Λοιπόν, ξεβάφουμε γιατί θέλω να σας δείξω 4 πάρα πολύ απλά βήματα για να κάνετε ένα υπέροχο ελαφρύ μακιγιάζ για το καλοκαίρι. Και όχι μόνο, για όσο θέλετε, για όσο κρατάει μέσα σας το καλοκαίρι. Πάμε να σας δείξω. 1. Concealer ανοιχτό. Και τώρα που έχω μαυρίσει, concealer λίγο πιο σκούρο, το Honey. Που είναι τόσο ενυδατικό και έχει πεπτίδια μέσα, πολύ καλό για το δέρμα. Μπορείς να το φορέσεις όπου θέλεις, σε όποιο σημείο του προσώπου θέλεις. 2. Bronzer. Μπαίνει κάτω από το κόκαλο. Μπαίνει εδώ. Στη μυτούλα. Στις γωνίες που θέλουμε να τονίσουμε. Τελευταίο βήμα, blush. Εγώ θα βάλω το Sexy Rose. Τέτοια διάθεση έχω. Εδώ. Ανάμεσα στο concealer και στο bronzer. Και αν θέλετε και λίγο στα ματάκια. Τελευταίο βήμα, μπλεντάρουμε. Μισό λεπτό. Κορίτσια, είστε έτοιμες? Χρειάζεται κάτι άλλο? Δεν νομίζω. Φορέστε και την καλή σας διάθεση μαζί με την Bold & Brave και θα έχετε ένα φανταστικό βράδυ.